άλλη μία. Δεν θα έχεις καλή τύχη. Θα μας βγουν όλα αυτά, ο Κούκος Αηδών. Εμείς στο Μιλάνο ήρθαμε για shopping therapy. Από τα γεννητικά του όργανα παίρνεις καλή τύχη. Τους travel buddies. Καλησπέρα, travelers. Καλησπέρα. Πού πάμε πάλι? Ιταλία. Πιο συγκεκριμένα. Παγκόσμια πρωτεύουσα μόδας. Πιο συγκεκριμένα. Μιλάνο. Πετάμε για Μιλάνο λοιπόν. Από το Ηράκλειο. Είναι 10.30 το βράδυ. Πετάμε γύρω στις 12, είναι 2 ώρες η πτήση. Και κλείσαμε πάλι επειδή βρήκαμε φθηνά εισιτήρια. Κλασικά για Σαββατοκύριακο. Ναι, οπότε μείνετε μαζί μας. Ξεκινάει το ταξίδι. Bye. Και εννοείται πολύ σημαντικό να πατήσετε subscribe για να μας στηρίξετε και για να μην χάνετε όλα μας τα ταξίδια. Πάμε να το απογειώσουμε. Μπήκαμε αεροπλάνο, πετάμε με EasyJet και πάλι καλά μας έβαλε μαζί. Σε αντίθεση με... Τι Ryanair. Τα καταφέραμε. Μόλις μπήκαμε στο λεωφορείο για να κατευθυνθούμε προς το σπίτι, όπου μετά από 5 ώρες ταξίδι συνολικά θα έχουμε μόλις 2 ώρες ύπνου, ώστε να δράξουμε αύριο τη μέρα. Buongiorno! Καλημέρα, ημέρα νούμερο 1 officially. Είμαστε με 2 ώρες ύπνου. Ναι, το ματάκι να δείξουμε. Καλά είμαστε. Και πάμε λοιπόν προς το κέντρο, Duomo di Milano, να μπούμε μέσα και γενικά να πάμε βόλτες σε όλα τα αξιοθέατα. Εμείς μένουμε σε μια περιοχή, σε μια γειτονιά που λέγεται Ναβίγκλι και είναι η μόνη περιοχή στο Μιλάνο με κανάλια και είναι απίστευτα εδώ πέρα. Οπότε ξεκινάμε το περπάτημά μας και ανοίγουμε σε λίγο. Εξάγουμε πολιτισμό πάλι, το σουβλάκι αυτό. Εδώ βλέπουμε και την άλλη πλευρά του Μιλάνου, όχι μόνο την καλοδιατηρημένη, αλλά και τη hipster πλευρά του. Ήρθαμε Μιλάνο ή Ομόνια, ρε? Ήρθαμε στην Ομόνια του Μιλάνου. Μιλάνο! Ήρθαμε λοιπόν στο καθεδρικό ναό του Μιλάνου, Duomo de Milano. Ναι,
που είναι και ένας από τους μεγαλύτερους γοτθικούς ναούς, έτσι για να μαθαίνουμε και τις Στον πληροφορίες. κόσμο διαθέτει 3.400 αγάλματα, τα περισσότερα επίσης στον κόσμο, και θα μπούμε σε λίγο μέσα να σας δείξουμε πλάνα. Και θα ανέβουμε και πάνω στην οροφή. Οπότε μείνετε συντονισμένοι για ακραία πλάνα. Έχουν γίνει όλα με τόση λεπτομέρεια που εδώ καταλαβαίνεις γιατί χρειάστηκε πάνω από 500 χρόνια να χτιστεί η εκκλησία. Κλασικά για την είσοδο στον Ντουόμο. Έτσι, κάθε ταξίδι και από μία μαντήλα εδώ πέρα. Ναι, δεν γίνεται αλλιώς να μπεις. Και δώσαμε 7 ευρώ για τη μαντήλα και πάμε να μπούμε στο ναό. Το εσωτερικό του Ντουόμο ντι Μιλάνο είναι τόσο εντυπωσιακό όσο και η πρόσωψή του. Είναι γεμάτο τεράστιες κολόνες, βιτρό πολύχρωμα με πολλές λεπτομέρειες και όλα αυτά το κάνουν πολύ ξεχωριστό. Με λίγα λόγια, είναι από αυτά τα μέρη που οι φωτογραφίες δύσκολα αποτυπώνουν την πραγματική εικόνα που βλέπεις από κοντά. Ήρθε αυτή η στιγμή. Ο χειρότερος μου εχθρός. Ποιος είναι αυτός? Σκάλες. Δεν είμαστε καν στη μέση. Όλο αυτό για να γλιτώσουμε 5 ευρώ. Δεν γίνεται να έρθεις στον Ντουόμο και να μην ανέβεις στην ταράτσα. Έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Βλέπεις από ψηλά όλο το Μιλάνο και επίσης βλέπεις και από κοντά την αρχιτεκτονική του κτηρίου, η οποία είναι ακραία. Τα γάλματα και όλα αυτά, τα οποία από απόσταση δεν φαίνονται τόσο. Οπότε να ανέβετε οπωσδήποτε. Φάση είναι γάλματα και ειδικά από εκεί πέρα και όλα σαν περπατήσει θα δείτε. Πολύ ωραία. Έχουμε πατήσει τα 27, οπότε καταλαβαίνετε με το που βρούμε ευκαιρία καθόμαστε και όταν καθόμαστε λέμε οπαλάκια. Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody. Περισσότεροι έρχονται στο Μιλάνο, λένε «Α, μόνο το Ντουόμο έχει και αυτό σιγά» και δεν μπαίνουν καν μέσα. Απ' έξω δηλαδή. Ή μέσα στην είσοδο. Όχι, ούτε εκεί. Τι να πω. Οπότε πάρτε το tip για την πλήρη εμπειρία στο Μιλάνο και γενικά σε όλα τα ταξίδια σας. Συνεχίζουμε, κλείστο. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the Άμα έρθετε Μιλάνο εννοείται να μπείτε μέσα και να ανέβετε και την ταράτσα. Είναι γύρω στα 22 ευρώ, αξίζει 100%. Αξίζει και η σκάλα, εντάξει, παλεύετε τελικά. Ναι. Και τώρα πάμε στην καλερία δίπλα τη Βιτόριο. Οπότε τα λέμε εκεί. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ στην Γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλ. Αυτή εδώ είναι μία από τα πιο παλιά εμπορικά, ενεργά εμπορικά βασικά που λειτουργούν της Ιταλίας και πιθανότατα και του κόσμου βασικά. Σίγουρα είναι το πιο όμορφο πάντως. Και εδώ πέρα έχει καταστήματα με πολυτελείς μάρκες τύπου, να ας πούμε, Yves Saint Laurent, τέτοια τέλος πάντων, Rolex εδώ, αυτά. Εδώ θα παρατηρήσετε ότι όλα τα μαγαζιά ακολουθούν έναν αυστηρό κώδικα με μαύρο και χρυσό.
Και άμα δείτε ότι μέχρι και τα McDonald's το λογότυπό τους είναι με μαύρο και χρυσό. Και αυτό έχει οριστεί από το Δήμο και τους αναγκάζουν επίτηδες για να μην χαλάσει η αισθητική του κτηρίου. Το ήξερες αυτό? Δεν το ήξερα. Εμείς στο Μιλάνο ήρθαμε για shopping therapy, οπότε πάμε τώρα να μπούμε εδώ πέρα στο Gucci να δούμε τι θα αγοράσουμε. Γενικά μέσα δεν μας αφήσανε να τραβήξουμε βίντεο και εδώ στη βιτρίνα έχει κάποιες τιμές και μία τσάντα, ξέρω εγώ, κάνει 2.000 ευρώ. Εδώ στην γκαλερί βρίσκεται το μοσαϊκό του Ταύρου που λένε άμα γυρίσεις 3 φορές εξιόστροφα από τα γεννητικά του όργανα παίρνεις καλή τύχη. Οπότε εμείς τη χρειαζόμαστε σίγουρα. Πατήστε subscribe, μπας και αλλάξει. Ελπίζω να έχω καλή τύχη τώρα. Σειρά σου, Ελένη. Πάμε, Ελένη. 2 έκανες, πήγαινε. Άλλη μία. Δεν θα έχεις καλή τύχη. Όχι. Τι γίνεται να φύγουμε χωρίς την τελευταία στροφή. Ναι, τώρα τι θα φεύγαμε, κακό τύχη. Οπότε τώρα καλή τύχη. Καλή τύχη. Ήρθαμε λοιπόν να πάρουμε παντσερότι. Στην ουσία είναι ιταλική τυρόπιτα που έχει μέσα ντομάτα και μοτσαρέλα και μοιάζει κάπως έτσι. Φοβερή, είναι πολύ ωραία. Είναι κάτι ανάμεσα σε τυρόπιτα και σαντουιτσάκι. Είναι έτσι πολύ ωραίο ψωμάκι. Τέλειο. Επειδή είμαστε και χοντρά και απέσια, πήγαμε και πήραμε τώρα στην ουσία τυρόπιτα με σοκολάτα μέσα. Εδώ. Wow. Τι είσαι χοντρό και απέσιο. Και για τα 3 μαζί δώσαμε 9 ευρώ. Καλό. Τούμπανα. Και για γλυκό και για αλμυρό, αν και πιο ωραίο ήταν το αλμυρό. Εντάξει. Ισχύει. Ήρθαμε για καφεδάκι επιτέλους. Ήρθαμε σε ένα καφέ που λέγεται Giacomo Café Letterario, κάπως έτσι. Είναι δίπλα στην πλατεία του Ώμου, πολύ κοντά. Και πήραμε εδώ 2 λάτε καφεδάκια. Δεν μπόρεσα ένα σπρεσάκι γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη. Σημειωθεί ότι στην Ιταλία, άμα παίρνεις μετά τις 11 καφέ και όχι εσπρέσο κιόλας, είναι προσβολή. Τους προσβάλαμε τώρα, αλλά ελπίζω να το ξεπεράσουμε. Και για τα καφεδάκια μας δώσαμε 9 ευρώ. Και τώρα ξεκινάμε για το κάστρο. Ήρθαμε λοιπόν στο κάστρο των Σφόρτσα, το οποίο ήταν η έδρα των βασιλιάδων παλιότερα και τώρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα φρούρια της Ευρώπης και πάμε τώρα να το δούμε. Τι εδώ. Εδώ θα γίνει κάποιο event. Ελένη, πες να μας τραγουδήσεις. Τι να τραγουδήσω. Και η νύχτα μυρίζει για σεμί. Fun fact λοιπόν, εδώ ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι έκανε κάποιες σχεδιάσεις μέσα στις αίθουσες και για την οχύρωση του κάστρου. Και σήμερα το κάστρο αυτό φιλοξενεί μουσεία που όποιος θέλει μπορεί να έρθει να τα επισκεφτεί. Εμείς την επισκεφτούμε. Θα δείξει. Δεν θα μπούμε τελικά μέσα στο κάστρο. Έχει και μια κουφόβραση, έχει 36 βαθμούς εδώ. Βέβαια μοιάζει λίγο σαν 50. Έχουμε σκάσει, τέλος πάντων. Θα πάμε σε ένα πάρκο τελικά λίγο πιο κάτω από εδώ.
Ήρθαμε λοιπόν στο πάρκο Συμπιώνε που είναι δίπλα στο κάστρο των Φόρτσα. Να δροσιστούμε λιγάκι, έχουμε κάτσει εδώ στη σκιά. Ναι, είναι ιδανικό πάρκο για χαλάρωση και για να τσιλάρεις τέλος πάντων. Και δίπλα έχει και την αψίδα του Θριάμβου. Θα πάμε να τη δούμε σε λιγάκι. Φτάσουμε εκεί. Είναι και αυτό. Και μετά θα πάμε για την καλύτερη στιγμή της ημέρας. Βέβαια, ποια άλλη από Τελιτσιόζο. μακαρονάδα. Ήρθαμε λοιπόν και στην αψίδα της Ειρήνης ή αλλιώς στην αψίδα του Θριάμβου. Εννοείται άμα είσαι δίπλα στο πάρκο είναι ένα πολύ ωραίο μνημείο να έρθεις να το δεις. Και φύγαμε για φαγητό! Ήρθαμε λοιπόν στο μαγαζάκι, έχει δείξει ουρά εδώ τώρα. Η Ελένη τώρα κάθεται, θα το κάνουμε με βάρδιες. 2-4 αυτή γερμανικό, 4-6 εγώ κανονικό. Λοιπόν σε ένα μαγαζάκι που λέει εταιρεία Da Fortunata. Εγώ πήρα αυτό εδώ το κάτσιο πέπε. Εσύ Ελένη πώς λέει το δικό σου? Δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά είναι πολύ παρόμοιο. Είναι κάτσιο πέπε με μπέικον, κάτι τέτοιο. Τώρα αυτό το μαγαζί λένε ότι είναι το καλύτερο εδώ πέρα στο Μιλάνο για μακαρονάδα. Περιμέναμε μισή ώρα, ελπίζω να αξίζει ταλαιπωρία. Και ο λόγος που αξίζει γενικά σε μαγαζί λένε είναι επειδή φλάθουν τα μακαρόνια. Δοκιμάζουμε και σας λέμε. Θα μας πεις ή θα τα ρίξω όλα κάτω? Τελούστηκα. Καλό. Ωραίο. Δοκιμάσουμε κι εμείς. Θεϊκό, delizioso, 11 στα 10. Τέλειο, τέλειο ρε. Λέμε 11 στα 10, να εξηγήσουμε και το λόγο δηλαδή. Πολύ χοντρό ζυμάρι, ψήσιμο al dente και τυρένιο, είναι μέσα, δεν ξέρω, είναι τρομερό. Τυρένιος παράδεισος. Ακριβώς, 11 στα 10, top. Για μένα πολύ ωραίο είναι. Εντάξει, το Μάνους λίγο καλύτερο, αλλά φοβερά. Ήρθε εδώ, Τυραμισού! Όπου φαίνεται ακραίο. Μαλάκα. Τέλειο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Στην πίστα ήταν ακόμα καλύτερο, στο που είχαμε φάει τότε, αλλά είναι πολύ ωραίο. Εντάξει, πολύ τίμιο μαγαζάκι, το προτείνουμε εννοείται. Πόσα δώσαμε? Τελικά μας ήρθε όντως ο Κουκουσαϊδόνη, δώσαμε για όλα αυτά 55 ευρώ. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι άξιζε, γιατί ήταν καλό μακαρόνι. ας πούμε. Θα το φας μία φορά, δεν τρως κάθε μέρα τώρα. Αυτό. Οπότε ανοίγουμε σε λίγο. Ήρθαμε σε μία από τις πιο ρομαντικές και γραφικές γειτονιές του Μιλάνου. Ποια? Το Ναβίγκλι, έτσι νομίζω λέγεται. Ναι, εδώ μένουμε κιόλας. Ναι, είναι η μόνη περιοχή με κανάλια, δηλαδή δείτε πίσω. Είναι φανταστικά. Και είναι η πιο γνωστή περιοχή για απεριτίβο. Δηλαδή θα πάμε τώρα σε λίγο για ποτάκι και μετά όταν παίρνεις ποτό έχεις πρόσβαση σε μπουφέ, δωρεάν. Για να δούμε. Και ένα ωραίο fun fact για αυτά τα κανάλια είναι ότι εδώ πέρα μεταφέραν τα μάρμαρα του Ντουόμο. Αυτά. Ενδιαφέρον. Φύγαμε. Φύγαμε!
Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Ήρθαμε για ποτάκι, για απερόλ, σε ένα μαγαζί που λέγεται Spritz Navigli. Και είναι στο Navigli. Και έχει και μπουφέ. Και παίρνεις εκεί ό,τι θέλεις, γεμίζεις όσες φορές το πιατάκι σου, έχει έτσι διάφορες βλακιούλες, πίτσες και κάτι γλυκουλάκια πήραμε εδώ. Εντάξει, πλάκα έτσι. Ωραία. Και ο Μάνος που είναι μπούλης. Λοιπόν, με 2 άπερολ που κάνουν 30 ευρώ, πήρα εδώ 2 πίτσες, αυτά τα σαλάμια και έχεις free refill. Και όλα αυτά στην ουσία με 30 ευρώ. Γόρια προπάντου. Έλα Ελένη, για τη σχέση μας. Για τους travel buddies. Περπατάμε εδώ πέρα στη γειτονιά στο Ναβίλι, στο κανάλι και έχει άπειρο κόσμο, είναι γεμάτο ζωή εδώ πέρα σε αυτή τη γειτονιά. Οπότε όποιος θέλει γενικά να έρθει Μιλάνο και να δει κόσμο, ας πούμε, να έρθει σίγουρα εδώ. Καλημέρα! Ημέρα νούμερο 2 λοιπόν. Πάμε για το τελευταίο μας καφέ. Τώρα τα πλάνα σήμερα θα είναι περιορισμένα γιατί δεν θα προλάβουμε, θα φύγουμε πολύ νωρίς. Τώρα είναι 7 η ώρα το πρωί. Ναι, και 10.30 πρέπει να προλάβουμε το λεωφορείο. Πάμε για ένα γρήγορο καφέ και ανοίγουμε σε λίγο. Bye. Από τις αγαπημένες μας στιγμές πάλι, ήρθαμε για το πρωινό μας καφεδάκι και πρωινούλι. Λοιπόν, ήρθαμε σε ένα μαγαζάκι που είναι στην Πρέρα που λέγεται Debbie's και πήραμε εδώ πέρα καφεδάκια, διάφορα γλυκάκια, μια φωκάτσια και πολύ ωραία. Φωκάτσια πολύ ωραία, ναι. Και το καφεδάκι. Σήμερα δεν τους προσβάλαμε τους φίλους μας τους Ιταλούς. Στην ώρα μας ο καφές. Εντάξει, όχι εσπρέσο, καπουτσινάκι. Και είναι φοβερός εδώ πέρα. Εμένα εσπρέσο είναι. Τέλειος. Και εδώ το πιστάσιο. Καθόμασταν και συζητούσαμε με την Ελένη πόσο ευγνώμων είμαστε για τα ταξίδια που κάνουμε και θα πρέπει να τα εκτιμάμε περισσότερο. Έστω και 1 το μήνα, 2, μπορεί να θέλουμε εμείς παραπάνω, ιδανικά, αλλά και για αυτά που κάνουμε είμαστε ευγνώμων. Είσαι? Είμαι. Εσύ είσαι? Και για το πρωινό μας δώσαμε 20 ευρώ. Ναι, αλλά εντάξει, φάγαμε κιόλας, οπότε μια χαρά. Και το σύνολο όσων ξοδέψαμε εδώ πέρα θα το βάλουμε εδώ. Άλλο ένα βλογκάκι έρχεται στο τέλος του. Ήρθε αυτή η ώρα. Το Μιλάνο πώς σου φάνηκε, Ελένη? Ωραίο ήτανε. Εντάξει, ίσως δεν είναι η πιο όμορφη πόλη της Ιταλίας. Ναι, εντάξει, γενικά όλοι το κράζουν, αλλά έχει, όπως είδατε, έχει πολλά όμορφα σποτ, είναι γενικά πολύ ωραία πόλη. Εντάξει, αυτό έχει κάποια ωραία αξιοθέατα. Εδώ είδαμε και κανάλι, ρε φίλε, στο Μιλάνο. Τι άλλο θες? Ευχαριστούμε όλους για την υποστήριξη. Έχουμε φτάσει στους 170 εγγεγραμμένους. Βλέπετε όλα τα βίντεο, οι πιο πολλοί τα βλέπετε και ευχαριστούμε γι' αυτό. Ξέρουμε ότι η ομάδα μας θα μεγαλώσει γιατί δίνουμε πολύ προσπάθεια και αξία για αυτά τα βίντεο. Ο Μάνος είναι η προσπάθεια, κόπο. Οπότε για να μας υποστηρίξετε πατήστε εγγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like. Καμπανάκι. Και καμπανάκι. Και τα λέμε στην επόμενη περιπέτεια. Ευχαριστούμε. Bye!